Γεια σας, είμαι ο Ιβάν. Ο Μεσαίωνας ήταν γεμάτος μυστήρια και ενίγματα, τα οποία παραμένουν αναπάντητα ακόμα και σήμερα. Ένα από αυτά είναι το φαινόμενο της χορευτικής μανίας, όπου άνθρωποι στα ξαφνικά άρχισαν να χορεύουν ανεξέλεγκτα για ώρες, μέρες, εβδομάδες, ακόμα και για μήνες, μέχρι να καταρρεύσουν από εξάντληση. Επηρέασε ομάδες ανθρώπων της Βόρειας και Κεντρικής Ευρώπης από τον 10ο έως και τον 16ο αιώνα. Ένα από τα πρώτα γνωστά περιστατικά συνέβη την δεκαετία του 1020 στο Μπέρνμπουργκ, όταν 18 χωρικοί ξεκίνησαν να χορεύουν ξέφρενα γύρω από μια εκκλησία. Ένα άλλο έγινε το 1237 σε μια ομάδα παιδιών που χοροπηδούσαν από την Ερφούρτη μέχρι το Άρνσταντ. Σε ευρία έκταση παρατηρήθηκε το 1374 στο Άεχεν της Αγίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, από όπου εξαπλώθηκε σε άλλα μέρη της Ευρώπης. Ιδιαίτερα έντονη όμως ήταν η εμφάνιση της χορευτικής μανίας το 1518, όταν μια γυναίκα άρχισε να χορεύει στους δρόμους του Στρασβούργου. Φαινόταν ανίκανη να σταματήσει και συνέχισε να χορεύει μέχρι που κατέρευσε. Αφού ξεκουράστηκε, ξεκίνησε πάλι να χορεύει. Αυτό συνεχίστηκε για μέρες και μέσα σε μία εβδομάδα περισσότερα από 30 άτομα παρουσίασαν παρόμοια συμπτώματα. Πολιτικοί και θρησκευτικοί ηγέτες πίστευαν πως ο χορός ήταν η λύση και διοργάνωσαν αίθουσες για τη συγκέντρωση χορευτών, κάλεσαν μουσικούς και επαγγελματίες χορευτές για να βοηθήσουν τους πάσχοντες να συνεχίσουν το χορό. Η διαδικασία αυτή επιδίνωσε τη μετάδοση της μόλυνσης, με αποτέλεσμα ο αριθμός των ατόμων να φτάσει τους 400, όπου κάποιοι από αυτούς πέθαναν από εξάντληση, εγκεφαλικά και καρδιακές προσβολές. Οι χορευτές σύστρεφαν τα σώματά τους, ούρλιαζαν και χοροπηδούσαν. Κάποιοι κυκλοφορούσαν γυμνοί, άλλοι φορούσαν περίεργα πολύχρωμα ρούχα. Ποια ήταν όμως η αιτία μιας τέτοιας συμπεριφοράς? Ο κοινωνιολόγος Ρόμπερτ Μπαρθολομιού είχε προτείνει ότι οι χορευτές ήταν μέρος κάποιας θρησκευτικής αίρεσης και χόρευαν για να προσελκύσουν θεϊκή χάρη. Ίσως η αιτία να ήταν η δηλητηρίαση από ερυσίβη, έναν μύκητα που εμφανίζεται σε ορισμένα δημητριακά. Προκαλεί έντονες παραισθήσεις, παράλογη συμπεριφορά, αισθήσεις φλόγησης στα χέρια, πόδια και εν τέλει θάνατο. Είναι εξαιρετικά απίθανο όμως ο μύκητας να προκάλεσε ασταμάτητους χορούς. Η πιο πιστή θεωρία είναι αυτή του Τζον Γόλερ, που ισχυρίζεται ότι η χορεομανία ήταν μια μορφή μαζικής ψυχογενούς διαταραχής. Εκδηλώνεται κατά τις περιόδους ακραίας πίεσης και διαμορφώνεται με βάση τους τοπικούς φόβους. Το φαινόμενο εμφανίζεται κατά τη διάρκεια δύσκολων περιόδων διαβίωσης. Στην περίπτωση της χορευτικής μανίας του 1518, ο Γόλερ αναφέρει πως οι μεγαλύτεροι παράγοντες άγχους που επηρέασαν τους κατοίκους ήταν λόγω λοιμών και παρουσία ασθενειών όπως η ευλογιά και η σύφυλλη. Θυμίζει πολύ την επιδημία γέλιου που είχε ξεσπάσει το 1962 στην Τανγκανίκα, τη σημερινή Τανζανία. Όλα ξεκίνησαν από 3 κορίτσια που άρχισαν να γελούν, πολύ πιθανόν με ένα αστείο, και δεν μπορούσαν να σταματήσουν. Σύντομα η κρίση γέλιου εξαπλώθηκε στις μαθήτριές τους, με αποτέλεσμα το 60% των μαθητών να παρουσιάσει μία σειρά από σπάνια συμπτώματα. Αυτά ήταν η ανεξέλεγκτη κρίση γέλιου και κλάματος που διαρκούσαν από λίγα λεπτά έως και μερικές ώρες κάθε μέρα. Ορισμένοι εμφάνιζαν σωματικό πόνο, αναπνευστικά προβλήματα, λιποθυμίες και εξανθήματα. Εκατοντάδες άνθρωποι μολύνθηκαν και οι ειδικοί κατέληξαν στο συμπέρασμα πως ήταν μια μαζική ψυχογενής ασθένεια. Η πιο πιθανή εξήγηση αυτής της μαζικής ιστερίας ήταν πως στα τέλη του 1961 η ανεξαρτησία της Τανγκανίκα έριξε τη χώρα σε πολιτιστικό χάος. Ξαφνικά η ζωή άλλαξε για όλους και σε τέτοιες περιπτώσεις οι άνθρωποι κοιτούν ο ένας τον άλλον για να δουν πώς να συμπεριφερθούν. Ίσως τα 3 κορίτσια να έφτασαν στα όρια τους και οι συμμαθήτριες τους μαζί με τους υπόλοιπους να αντέδρασαν το ίδιο επειδή αισθάνονταν παρόμοια. Ως συνέπεια, τους επόμενους 18 μήνες που κράτησε αυτή η παράξενη επιδημία, οι άνθρωποι εξέφραζαν το φόβο, το άγχος και τις ανησυχίες τους μέσω του γέλιου. Πριν συνεχίσουμε, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι τα βίντεο απαιτούν πολύ χρόνο και για να μπορέσω να συνεχίσω αυτό που κάνω, σας ζητάω την υποστήριξή σας μέσω κοινοποίησης αυτού αλλά και των προηγούμενων βίντεο. Άλλος τρόπος για να με βοηθήσετε είναι αυτός μέσω Patreon, όπου ανάλογα με το επίπεδο έχετε και τα αντίστοιχα πλεονεκτήματα. Όποιον τρόπο και να διαλέξετε θα σας είμαι ευγνώμων. Τώρα συνεχίσουμε. Έχετε ακουστά για το μεγαλύτερο χειρόγραφο που έχει σωθεί από την μεσαιωνική περίοδο? Λέγεται κώδικας Γίγας. Είναι 92 εκατοστά σε ύψος, μισό μέτρο σε πλάτος και 22 εκατοστά σε πάχος. Αυτό σημαίνει πως για το υλικό του χρειάστηκε το δέρμα 160 γαϊδάρων.
Ζυγίζει σχεδόν 75 κιλά και αποτελείται από 636 σελίδες, όπου 24 από αυτές λείπουν. Είναι πλούσιο σε θεολογικά και ιστορικά υλικά, τα οποία δείχνουν την ποικίλα πνευματική κουλτούρα που υπήρχε στην Μεσαιωνική Βοημία. Εκτός από μια πλήρη βίβλο συμπεριλαμβανομένης της Παλαιάς Διαθήκης, περιλαμβάνει πνευματικά έργα σχετικά με τη μετάνοια και τον εξορκισμό, αλλά και πολύτιμα ιστορικά έργα. Ωστόσο, είναι πιο γνωστό για την εντυπωσιακή εικονογράφηση του διαβόλου στη σελίδα 564. Είναι τόσοι πολλοί αυτοί που έχουν δει την εικόνα που με τα χρόνια το φύλλο της περγαμίνης έχει σκουρίνει εξαιτίας της υπερβολικής έκθεσης στο φως. Λόγω της εικόνας αλλά και του μύθου που το περιβάλλει, του δόθηκε η ονομασία Αγία Γραφή του Διαβόλου. Σύμφωνα με το μύθο, ένας μοναχός είχε καταδικαστεί να κλειστεί μέσα στους τοίχους του μοναστηρίου ως τιμωρία για κάποιο μεγάλο αμάρτημα. Ο μοναχός ζήτησε να απαλλαγεί από την καταδίκη του και υποσχέθηκε για αντάλλαγμα μέσα σε μία νύχτα να γράψει ένα βιβλίο που να συμπεριλαμβάνει όλη τη γνώση της ανθρωπότητας. Έτσι, άρχισε να γράφει το βιβλίο, αλλά όταν έφτασαν τα μεσάνυχτα, συνειδητοποίησε ότι δεν προλάβαινε να το ολοκληρώσει. Τότε κάλεσε τον διάβολο για να τον βοηθήσει, πουλώντας του τη ψυχή του. Ο διάβολος ολοκλήρωσε το έργο, ενώ ο μοναχός προς τιμήν του έφτιαξε την εικόνα του διαβόλου. Στην πραγματικότητα όμως, η σύνθεση και η αντιγραφή όλων αυτών των έργων πρέπει να πήρε χρόνια, αν όχι δεκαετίες. Μπορούμε να δούμε πως τα κείμενα, τα οποία είναι γραμμένα στα λατινικά, συνοδεύονται από διακοσμήσεις κόκκινου, μπλε, κίτρινου, πράσινου και χρυσού χρώματος, και σύγχρονες μελέτες της γραφής του κώδικα έχουν επιβεβαιώσει ότι τα κείμενα έχουν γραφτεί από το χέρι ενός και μόνο ατόμου. Ο γραφέας μάλλον ήταν ο Έρμαν ο Ερημίτης, ένας μοναχός από τη Μονή Βενεδικτίων του Ποντλάντζιτσα. Υπάρχει ένα χειρόγραφο, το Voynich, που έχει γραφτεί σε μια γλώσσα άγνωστη και μέχρι σήμερα κανένας δεν κατάφερε να το αποκρυπτογραφήσει. Ο πρώτος ιδιοκτήτης του χειρόγραφου θα μπορούσε να ήταν ο Ροδόλφος Β της Αγίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Η ιδέα ότι αγοράστηκε από τον Ροδόλφο προέρχεται από μια επιστολή που έγραψε το 1665 ο Ιωάννης Μάρκους Μάρτσι στο φίλο του, τον Γιώργ Μπαρέσκ. Ο Μάρτσι πριν πεθάνει το έστειλε στον μελετητή και ιεροδιδάσκαλο Αθανάσιο Κίρχερ. Το 1912 το βιβλίο έφτασε στα χέρια του Wilfrid Voynich, από τον οποίο πήρε και το όνομα. Το είχε αγοράσει από ένα ιησουητικό κολέγιο κοντά στη Ρώμη. Έπειτα ο Hans Peter Kraus αγόρασε το χειρόγραφο το 1961 από την περιουσία του Voynich και το δώρισε στην βιβλιοθήκη Μπέινεκε το 1969. Από τις εικονογραφήσεις και τα σχήματα των γραμμάτων θεωρείται ότι δημιουργήθηκε στην Ευρώπη τον 15ο αιώνα. Το χειρόγραφο είναι διαιρεμένο σε τμήματα, φτιαγμένο με διπλωμένη περγαμηνή, με γραφή και στις δύο πλευρές κάθε φύλλου. Περιέχει πάνω από 200 σελίδες, αν και πιστεύετε ότι κάποιες λείπουν. Οι περισσότερες από αυτές περιλαμβάνουν κείμενο και εικονογραφήσεις. Το κείμενο πιθανώς να προσθέθηκε μετά και δεν φαίνεται να υπάρχουν σημάδια ξυσίματος ή διόρθωσης, πράγμα που υποδηλώνει πως μπορεί να είναι αντίγραφο ενός αρχικού παλιότερου κειμένου. Το χειρόγραφο με βάση τις εικονογραφήσεις έχει διαιρεθεί σε 6 τμήματα. Το φυτικό περιέχει σχέδια φυτών, αστρονομικό έχει εικονογραφήσεις που μοιάζουν με ζώδια, βιολογικό συμπεριλαμβάνει σχέδια γυναικείων μορφών, κοσμολογικό περιλαμβάνει κυκλικά σχέδια, φαρμακευτικό περιέχει εικόνες μικρών δοχείων και τμήματα φυτών και αστέρων μερικές φορές αναφερόμενο ως συνταγές. Έχει πυκνό κείμενο με σχέδια αστεριών στα περιθώρια. Έχει μελετηθεί από επαγγελματίες και ερασιτέχνες κρυπτογράφους συμπεριλαμβανομένων Αμερικάνων και Βρετανών αποκρυπτογράφων του Πρώτου και Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου. Μέχρι τώρα δεν υπάρχουν αποδείξεις ότι έχει αποκρυπτογραφηθεί και καμία από τις προτινόμενες υποθέσεις δεν έχει επαληθευτεί ανεξάρτητα. Είτε είναι μια κατασκευασμένη γλώσσα, κάποια μορφή κρυπτογραφίας ή μια απάτη, το σίγουρο είναι ότι τόσο καιρό παραμένει ένα μεγάλο ένιγμα. Ίσως παραμείνει. Και όπως πάντα, σας ευχαριστώ για την εγγραφή.